Ο Βίνσεντ Βαν Γκογ, 30 Μαρτίου 1853, 29 Ιουλίου 1890, ήταν Ολλανδός ζωγράφος. Εν ζωή, το έργο του δεν σημείωσε επιτυχία, ούτε ο ίδιος αναγνωρίστηκε ως σημαντικός καλλιτέχνης. Ωστόσο, μετά το θάνατό του, η φήμη του εξαπλώθηκε πολύ γρήγορα και σήμερα αναγνωρίζεται ως ένας από τους σημαντικότερους ζωγράφους όλων των εποχών. Ο Βίνσεντ Βαν Γκογ γεννήθηκε στο ολλανδικό χωριό Ζούντετ και ήταν ο μεγαλύτερος από τα συνολικά 8 παιδιά της οικογένειάς του, γιος του Πάστορα Θεόδωρου Βαν Γκογ. Στο Βίνσεντ δόθηκε το όνομα του παππού του. Ήδη από τα πολύ νεανικά του χρόνια παρουσίασε τάσεις μελαγχολίας και πρώιμα ψυχολογικά προβλήματα. Σε ηλικία 16 ετών και αφού είχε ήδη καταπιεστεί χωρίς επιτυχία με αρκετά επαγγέλματα, ασχολήθηκε για ένα διάστημα με το εμπόριο έργων τέχνης στην εταιρεία Jubilator & Company, όπου τον επόμενο χρόνο προσελήφθηκε ο αδερφός του, Τέο Βαν Γκογ. Το 1873 η εταιρεία τον μεταθέτει στο Λονδίνο και αργότερα στο Παρίσι. Αφού απολύεται από την εργασία του το 1876, επιστρέφει στο Άμστερνταμ για να σπουδάσει ηθολογία. Ο Βαν Γκογ κηρύττει για περίπου 6 μήνες, επιδεικνύοντας ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την ένδια των ανθρώπων της περιοχής. Αυτή είναι και η περίοδος κατά την οποία ξεκινά να σχεδιάζει μικρά έργα και πιθανόν να αποφασίζει να ασχοληθεί με την τέχνη. Το 1880, σε ηλικία 27 ετών, ξεκινά να παρακολουθεί τα πρώτα του μαθήματα ζωγραφικής, ωστόσο σύντομα έρχεται σε ρήξη με το δάσκαλό του, Αντών Μοβ, γύρω από καλλιτεχνικά ζητήματα. Το χειμώνα του 1885 παρακολουθεί μαθήματα στην Ακαδημία της Αντβέρπης, τα οποία όμως διακόπτονται πολύ σύντομα, αφού αποβάλλεται από τον καθηγητή της Ακαδημίας, Ευγένιο Σιμπέρ. Παρά το γεγονός αυτό, ο Βαν Γκογ προλαβαίνει να έρθει σε επαφή με την ιαπωνική τέχνη, από την οποία δανείζεται στοιχεία ή πολλές φορές μιμείται την τεχνοτροπία της. Αρκετές από τις προσωπογραφίες του περιλαμβάνουν επίσης σε δεύτερο πλάνο κάποιο έργο ιαπωνικής τέχνης. Την άνοιξη του 1886 επισκεπτέται το Παρίσι, όπου ζει με τον αδελφό του, επιτυχημένο πλέον έμπορο τέχνης, στην περιοχή της Μονμάρτης, κέντρο της καλλιτεχνικής δραστηριότητας. Κατά την παραμονή του, έρχεται σε επαφή με τους ιμπρεσιονίστες Έντγκαρ Ντέγκα, Καμίλ Πισάρο, Πολ Γκογκέν και Τούλους Λοτρέκ. Επηρεάζεται σημαντικά από το κίνημα του ιμπρεσιονισμού και ειδικότερα σε ό,τι αφορά τη χρήση του χρώματος. Ο ίδιος ο Βαν Γκογ κατάσσεται περισσότερο στους μεταϊμπρεσιονιστές ζωγράφους. 2 χρόνια αργότερα, το 1888, ο Βαν Γκογ εγκαταλείπει τη γαλλική πρωτεύουσα και επισκέπτεται την Νότια Γαλλία και την περιοχή της Προβικίας. Υπάρχουν αναφορές πως εκεί εμπνέεται από το τοπίο, καθώς και την αγροτική ζωή των κατοίκων, θέματα τα οποία προσπαθεί να αποδώσει και στη ζωγραφική του. Την περίοδο αυτή επινοεί και μια ιδιαίτερη τεχνική των στροβιλισμάτων με το πινέλο, ενώ στους πίνακες του κυριαρχούν έντονα χρώματα όπως κίτρινο, πράσινο και μπλε, με χαρακτηριστικά δείγματα τα έργα, ένας ουρανός και μια σειρά πινάκων που απεικονίζουν ηλιοτρόπια. Το έργο Κόκκινο Αμπέλι αυτής της περίοδου είναι επίσης το μοναδικό έργο που κατάφερε να πουλήσει ο Βαν Γκογ με ζωή. Κατά το διάστημα της παραμονής του στην Άρλ, δέχεται επίσκεψη του ζωγράφου Γκογκέν. Ωστόσο, μετά από λίγους μήνες, οι δυο τους διαφωνούν έντονα και λόγω της ασταθούς ψυχικής του υγείας, ο Βαν Γκογ κόβει μέρος του αριστερού του αυτιού, καταλήγοντας στο νοσοκομείο της περιοχής. Το 1889 εισάγεται στο ψυχιατρικό κέντρο του μοναστηριού του Αγίου Παύλου στο Σαΐν Ρέμι, όπου και παραμένει συνολικά για ένα περίπου χρόνο, πάσχοντας από κατάδυψη. Κατά την παραμονή του εκεί συνεχίζει να ζωγραφίζει. Τον Μάιο του 1890 εγκαταλείπει την ψυχιατρική κλινική και ζει για ένα διάστημα σε μια περιοχή κοντά στο Παρίσι. Στο διάστημα που παρακολουθείται ιατρικά, ο Βαν Γκογ παράγει ένα μόνο έργο, που αποτελεί προσωπογραφία του Γκασέ. Τον Ιούλιο του 1890, ο Βαν Γκογ εμφανίζει συμπτώματα έντονης κατάθλιψης και τελικά αυτοπυροβολείται στο στήθος στις 27 Ιουλίου, ενώ πεθαίνει 2 μέρες αργότερα.
Το τελευταίο του έργο πρόκειται πιθανόν να είναι με τον τίτλο «Ο κήπος του Ντομπινί» ή για τον πίνακα «Σιτοχώρεφο με κοράκια». Μετά το θάνατο του Van Gogh, η φήμη εξαπλώθηκε ραγδαία με αποκορύφωμα μεγάλες εκθέσεις έργων του που πραγματοποιήθηκαν στο Παρίσι 1901, το Άμστερνταμ 1905, την Κολονία 1912, τη Νέα Υόρκη 1913 και το Βερολίνο 1914. Συνολικά δημιούργησε σε διάστημα περίπου 10 ετών περισσότερα από 800 πίνακες και 1000 μικρότερα σχέδια. Επίσης, ο Van Gogh είναι διάσημος για τις πινελιές του, οι οποίες πολλές φορές παρουσιάζουν μια κίνηση.